mystery boxes, εκ των οποίων το ένα είναι για μένα, αλλά τα άλλα δύο είναι για εσάς. Και όχι, δεν είναι απλά κουτιά, είναι γεμάτα με κοσμήματα, τα οποία τα έχουν φτιάξει δύο πολύ καλές μου φίλες, με πολύ πολύ αγάπη. Το ένα mystery box θα κληρωθεί στο Instagram και το δεύτερο mystery box θα κληρωθεί στο TikTok. Ο λόγος γίνεται για το brand Bezis Da και στη σελίδα τους θα βρεις πολλών είδων κοσμήματα για όλες τις περιστάσεις και όλες τις ηλικίες, εκ των οποίων κάποια από αυτά είναι και χειροποίητα. Όλα τα κοσμήματα είναι από ατσάλι, οπότε μπορείς άφοβα να φοράς το αγαπημένο σου άρωμα και εννοείται να τα φοράς και στην παραλία. Κάθε εβδομάδα έρχονται νέες παραλαβές, αλλά και αν έχεις δει κάποιο κόσμημα που σου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν το βρίσκεις πουθενά, don't worry, γιατί τα κορίτσια μπορούν να στο φτιάξουν ή να στο φέρουν. Αν θέλεις λοιπόν να είσαι εσύ η τυχερή ή ο τυχερός που θα κερδίσει το mystery box, η όρη του διαγωνισμού είναι πανεύκολη. Follow εμένα, follow το Bezis Da, tag 3 φίλους, like το post και προαιρετικά για extra bonus μπορείς να ανεβάσεις το διαγωνισμό και σε story. Καλή επιτυχία!